Και μιλάω για μια πολύ αγαπημένη ηθοποιό, τη Λίζα Χατζή. Έλα, Χριστίνα. Ακριβώς. Μια ιστορία, παιδιά, που πραγματικά και θα Λίδα Χατζή, και θα μας αγγίξει, αλλά θα μας περάσει και ένα υπέροχο μήνυμα. Λοιπόν, η Λίδα Χατζή 2 φορές κατάφερε να βγει νικήτρια στη μάχη της με τον καρκίνο. Ποιος ήταν ο φύλακας αγγελός της, ποιος ήταν ο γιατρός που τη βοήθησε, που διέγνωσε και μπήκε στη διαδικασία μαζί της να το περάσει. Η Νατάσα Παζαΐτη. Έχει κάνει πολύ αξιολογό έργο η Νατάσα Παζαΐτη. Είχε δώσει μια συνέντευξη πρόσφατα και στη Σταματίνα που ήταν πολύ συγκινητική. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι μας λέει η Λίδα Χατζή. Ξεκίνησαν όλα το 2015. Κάπου εκεί περίπου έπιασα ένα μικρό γρομπαλάκι στην μασχάλη και τελικά ήταν καρκίνος μαστού, μεταστατικός, τρομερά επιθετικός. Και έτσι μπήκα σε μια διαδικασία όλο το 2015, διπλής μαστεκτομής, κάνεις την υπομονή, χημειοθεραπείες, ακτινοβολίες. Νόσησες όμως και στο θηροειδή. Νόσησα και στο θηροειδή πριν περίπου 2 χρόνια. Τρόμαξα, πάγωσα, μου κόπηκαν τα γόνατα και δεν ήξερα τι να κάνω. Μπήκα σε μια διαδικασία να πω ότι ναι, θέλω το αύριο, θέλω το μεθαύριο και πάμε. Και πέρασα πάρα πολύ καλά. Αλλά γενικά στην Ελλάδα κυρίως έχουμε ταμπού με τη λέξη καρκίνο. Δεν τη λέμε. Και κάποιοι δικοί σου άνθρωποι. Και κάποιοι δικοί μου άνθρωποι. Υπήρξαν πάρα πολλοί φίλοι που φοβόντουσαν, ντρεπόντουσαν, πιο πολύ από εμένα. Εγώ βγήκα και πήγα και σε φεστιβάλ ταινιών, ας πούμε, στο Μαρόκο και χωρίς περούκα. Πίσω από όλα αυτά βρίσκεται ένας άνθρωπος που σε βοήθησε στο να τα ξεπεράσεις. Η Νατάσα Παζαΐτη. Την λέω ο άγγελός μου. Ακόμη και στο τηλέφωνο μου την έχω αποθηκεύσει με την φατσούλα του Αγγελάκη. Πριν 9 χρόνια. Τυχαία τελείως. Κανείς δεν έβρισκε, γιατί ήταν η όγκη μου πολύ πολύ μικρή, χιλιοστά, και το βρήκε αυτή. Οπότε με έχει ακολουθήσει σε όλο το ταξίδι, την έχω ακολουθήσει σε όλο αυτό το ταξίδι και δεν φοβάμαι τίποτα λόγω της Νατάσας Παζαΐτη. Θεωρώ ότι είναι ένας τρομερός επιστήμονας και ένας τρομερός φανταστικός άνθρωπος. Έχει το ενδιαφέρον. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι κάνει λειτουργήμα και είχε κάλεσμα. Από κάπου, δεν ξέρω από πού, αλλά είχε αυτό το κάλεσμα, έπρεπε να κάνει αυτό. Και έχει σώσει πάρα πολύ κόσμο και φίλες μου έχει σώσει και αυτό είναι τρομερά ευχάριστο. Είναι μια γυναίκα με πάντα με το χαμόγελο και σου δίνει την ελπίδα. Εγώ πάντα την είχα και από μόνη μου, αλλά είναι αυτός ο άνθρωπος που δεν φοβάσαι τίποτα. Πόσο ωραία μίλησε η κυρία Χατζή. Πραγματικά με συγκίνησε πολύ και για το ταμπού που είπε, που θεωρώ ότι στη σημερινή κοινωνία δεν υπάρχει πια, αλλά κάποια χρόνια πριν υπήρχε. Υπάρχει ακόμα, πιστεύεις? Ακόμα υπάρχει. Αντρέα. Όχι. Όχι, δεν υπάρχει. Όχι. Υπάρχουν άνθρωποι που εγκαταλείπουν να πει. Ο περισσότερος κόσμος που παθαίνει βγαίνει και λέει ότι έχω, πέρασα, περνάω και αυτό. Ακόμα και προχωρημένες περιπτώσεις που δίνουν μάχη του να ζουν ή να μη ζουν, βγαίνουν και το δηλώνουν. Δεν είναι, παλιά δεν αναφέρονταν η λέξη. Ναι, η επάρατη-νόσος. Η επάρατη-νόσος. Δεν την έλεγαν. Δεν την έλεγε κανείς. Σωστά. Σήμερα ο καρκίνος είναι σε πρώτη μοίρα, δυστυχώς, και αναφέρεται από όλους. Δηλαδή, εγώ το έχω ζήσει. Παράδειγμα, εγώ έχω κάνει μια εγχείρηση καρκίνου. Πρέπει να κάνω διάφορα πράγματα, αυτά και το ένα και το άλλο. Δεν, σας το είπα 1-2 φορές σαν παράδειγμα άλλου τύπου. Ναι, το αντιμετωπίζεις έτσι. Ναι, δεν είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Είναι κραυγαλαία η διαφορά αντιμετώπισης της από τους καρκίνους το 1960, 70, 80. Και να πούμε ότι πια έχει προχωρήσει και η επιστήμη πάρα πολύ. Και αυτό παίζει βασικό ρόλο. Έχεις δίκιο. Διότι παλιά καρκίνος ίσον θάνατος. Σήμερα και η πρόγνωση και το πρώιμο στάδιο και η υψηλή, ας πούμε, ιατρική βοήθεια που δίνεται σημαίνει ότι μπορούμε να τον νικήσουμε και τον νικάμε πάρα πολλές φορές. Να μιλήσουμε για την κυρία Παζαΐτη. Ναι. Δηλαδή με πόσο διακριτικότητα ζει και κάνει το λειτουργήμά της, γιατί λειτουργήμα είναι, και πόσους ανθρώπους βοηθάει διακριτικά. Θα σας πω και είπε κάτι σπουδαίο η κυρία Χατζή. Είπε ότι αυτή η γυναίκα, λέει ότι έχει κάλεσμα. Ότι ουσιαστικά ήταν για να γίνει αυτό και να σώσει πάρα πολύ κόσμο. Θα σας πω λοιπόν το εξής. Πριν από μερικά χρόνια μου δημιουργήθηκε ένα πολύ σοβαρό θέμα. Δεν έχω ξαναμιλήσει γι' αυτό. Τότε η Νατάσα συνεργαζόταν με τον γυναικολόγο μου. Υγείας. Υγείας.
που είχε σχέση με το στήθος. 6,5 ώρα το πρωί, επειδή δεν με έπειθε ο γυναικολόγος μου να πάω αμέσως να το δω, γιατί αρνούμουν, γιατί είχα περάσει όλη τη νύχτα μέσα από το Google και ήμουν σίγουρη ότι πεθαίνω. Αυτό το λάθος το κάνουμε όλοι. Αυτό το λάθος που κάνουμε όλοι. Η Νατάσα, λοιπόν, 6,5 ώρα το πρωί μου πήρε τηλέφωνο για να με καθησυχάσει και να μου πει ότι είναι βλακίες αυτά που σκέφτομαι. Και γύρω στις 12 ώρες μετά, επί 45 λεπτά, ασχολήθηκε μαζί μου με τον υπέρηχο και με περαιτέρω εξετάσεις. Δεν προσπάθησε να διασκεδάσει τους φόβους μου, αλλά ήταν εκεί για να μου πει ότι ό,τι και αν βρεθεί, να ξέρεις ότι είμαι εδώ. Ναι, και ότι είναι η άσημη. Και ότι όλα γίνονται και όλοι οι άνθρωποι πάνε καλά. Το πιο σημαντικό δεν είναι η εξέταση. Είναι ο τρόπος της. Είναι ο τρόπος της. Ναι, και η Νατάσα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά, συμφωνώ με τη Λίδα Χατζή, έχει το κάλεσμα και δεν σου διασκεδάζει το φόβο. Απλά σου ξυπνάει τη διάθεση να μην το αφήσεις, ό,τι και αν είναι αυτό. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το θέμα της Νατάσας.